Να σας πω μια ιστορία δίχως δράκους και θηρία, για μια νεράιδα και ένα αγόρι, τον πατέρα και την κόρη, που τη ξέρουν οι μανάδες, άσπρες, μαύρες και μηγάδες, που τη λένε στα σαλόνια και του κόσμου τα μπαλκόνια. Είμαι 8 και είμαι 10, είμαι ολόκληρη γυναίκα. Είμαι 20 και κάτι, μα έχω ανάγκη από προστάτη. Δες με έγινα 30, πλησιάζω τα 40. Έχω γιο, έχω μια κόρη, μα θυμάμαι ένα χώρι που μ' ανέβαζε στα αυτιά, που μ' είχε μες στα όνειρά του, που όλο νοιάζονταν για μένα, πληρωνόμα τα σπασμένα. Της εφηβείας, το μωρό της ιστορίας, έψαχνε τον πρίγκιπα της, μόνο με νιώσει του μπαμπά της. Κι ο μπαμπάς ήταν μαζί της, δεν του έκανε ο αλήτης, που γλυκά δεν της μιλούσε κι όλο της στενοχωρούσε. Είμαι 8 και είμαι 10, είμαι ολόκληρη γυναίκα. Είμαι 20 και κάτι, μα έχω ανάγκη από προστάτη. Δες με έγινα 30, πλησιάζω τα 40. Έχω γιο, έχω μια κόρη, μα θυμάμαι ένα χώρι